Ένα από τα επόμενα θέματα που θέλω να συζητήσουμε μαζί είναι που συμπληρώνει όλο το οικοδόμημα αυτό που προσπαθούμε να στήσουμε από μερικές συναντήσεις. Είναι και που τίθεται θέμα διαλεκτικά μαζί, είναι το καλό και το κακό. Τι είναι καλό, τι είναι κακό, τι είναι φως, τι είναι σκοτάδι, τι είναι αγάπη, τι είναι μίσος, τι είναι σωστό, λάθος, τι είναι τάξη, ενταξία, θετικό, αρνητικό, δημιουργία, καταστροφή, όλο αυτό τις έννοιες της μέσα σε μια αντιπολική αντίληψη που τις έχουμε χτίσει. Και μέσα στο παράδειγμα βέβαια τον ευτονικό και που δεν μπορούμε να ξεφύγουμε από αυτές. Να μπορέσουμε να εξηγήσουμε γιατί πολλές φορές λέμε ότι και είναι γεγονός ότι τα ζώα δεν έχουν κακία, δεν έχουν καμία επιθετικότητα, δεν καταστρέφουν τίποτα. Ούτε καν τον εαυτό τους δεν αυτοκτονούν με τα ζώα, το έχουμε ξαναπεί πάρα πολλές φορές. Ο άνθρωπος είναι το μόνο είδος που αυτοκτονεί. Στην προηγούμενη σχολή νομίζαμε ότι τα ζώα κυβερνούνται από τα ένστικτά τους, εξαρτάται από το πώς θα ορίζουμε τα ένστικτα και συνεπώς ήταν μοντέλο για να το απορρίψουμε. Και ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν καταστρεπτικός λέγαμε ότι είναι αταβισμός που έχει μείνει από την εποχή που ήμασταν ζώα. Καταρχήν έχουμε πει από πέρσι ότι δεν ήμασταν ποτέ ζώα. Είμαστε σε μία γραμμή απευθείας από τους προγόνους μας του ανθρώπινου είδους. Δεν ήμασταν δηλαδή ούτε δεν ήμασταν πίθηκοι και δεν ήμασταν κανένα άλλο από τα ζώα του ζωικού βασιλείου. Ήμασταν από την αρχή ένα κύτταρο το οποίο κατάληξε σε αυτό που είναι ο άνθρωπος σήμερα. Συνεπώς δεν έχουμε να καθίσουμε τίποτα ή να απορρίψουμε τίποτα από τα ζώα. Πολλές φορές οι παραλληλισμοί μας ήταν τέτοιοι ώστε λέγαμε, κάθε φορά που λέγαμε αυτός είναι ζώο ή αφαίρονται σαν ζώο, είναι για να δείξουμε ότι δεν σκέφτεται τις συνέπειες της πράξης του και καταστρέφει. Στην πραγματικότητα τα ζώα δεν σκέφτονται πραγματικά για τις συνέπειες των πράξεων τους, μόνο που δεν καταστρέφουν απολύτως τίποτα. Απολύτως τίποτα δεν καταστρέφουν. Όπως δεν καταστρέφει και οι σεισμοί και αυτές των ηφαιστείων, οι πλημμύρες και τα λοιπά δεν καταστρέφουν απολύτως τίποτα. Επιβάλλουν τάξη, ταξινομούν εκεί που η αταξία έχει ήδη εκδηλωθεί. Τα ζώα είναι απολύτως σίγουρο επίσης. Σαν ανθρωπολόγος θυμάμαι πολλές φορές οι παρατηρήσεις μας από το κυνήγι που κάνουν οι φυλές σε εισαγωγικά πρωτόγονες, και το σεβασμό που έχουμε απέναντι στο ζώο που θα κυνηγήσουμε. Και που είναι το μοντέλο που εκδηλώνουν και τα ζώα μεταξύ τους. Έχουμε πει, νομίζω την άλλη φορά πάλι, ότι κανένα ζώο δεν σκοτώνει κανένα άλλο απολύτως. Ποτέ δεν υπάρχει έννοια του φόνου να σκοτώσει ένα ζώο ή ένα άλλο. Δεν υπάρχει αυτή η έννοια, είναι κατασκευή ανθρώπινη, δεν υπάρχει. Αυτό που υπάρχει είναι ότι πολλές φορές για να επιβιώσει έχει ανάγκη από διατροφή, από να φάει και επιλέγει κάποιο ζώο από αυτά που είναι μέσα από τη φύση του να μπορεί να τα καταναλώσει και το σκοτώνει. Όμως κάθε φορά που έχουμε εξετάσει από πιο κοντά το φαινόμενο έχουμε δει ότι το ζώο δεν σκοτώνει οποιοδήποτε άλλο ζώο για να το φάει. Σκοτώνει συνήθως, οι επιλογές γίνεται μέσα από ένα παιχνίδι που γίνεται. Είτε το κυνηγητό, είτε μια αντιμετώπιση το ένα τ' άλλο, που δεν είναι αντιμετώπιση με το στυλ του ανθρώπινου. Το ανθρώπινο, να δούμε ποιος θα νικήσει, ποιον είναι πιο δυνατός, όχι. Είναι ένα μέτρημα για να δούμε αν ποιο από τα δύο ζώα
βρίσκεται σε κατάσταση φοράς, είτε είναι άρρωστο, είτε είναι πολύ αδύνατο, είτε έχει γεράσει. Το άρρωστο ή το